Το βιβλίο που κρατάω στα χέρια μου μπορεί στην πάνω δεξιά γωνία να έχει την ένδειξη 11 ετών και πάνω και μπορεί να ανήκει στη σειρά Ξινόμηλο, δηλαδή μια παιδική σειρά, αλλά νομίζω ότι μπορούν και οι ενήλικες να το απολαύσουν πάρα πολύ. Έτσι κι αλλιώς δεν νομίζω ότι όλοι οι ενήλικες πια γνωρίζουμε πολλά για τον Παύλο Πικάσο. Ευτυχώς που ο Αντώνης Έργης με τις εκδόσεις Ψυχογιός μας μαθαίνουν κάποια πράγματα για τον Παύλο Πικάσο και κυρίως έχει σε αυτό το βιογραφικό βιβλίο και κάποιες εκφράσεις, έτσι, αυτούσιες εκφράσεις του Παύλου Πικάσο, οι οποίες είναι τροφή για σκέψη για μικρούς και μεγάλους. Χαίρομαι πολύ λοιπόν που σήμερα είναι ο Αντώνης Έργης στην παρέα μας. Να σας καλημερίσω, σας ευχαριστώ που είστε στο Ράδιο Ε. Καλημέρα σας, εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση. Καλημέρα και στους ακροατές σας. Πείτε μου λοιπόν, πώς γεννήθηκε η ιδέα να γράψετε το βιβλίο αυτό? Ναι, γενικότερα οι βιογραφίες με συναρπάζουν. Συνηθίζω δηλαδή να διαβάζω για τη ζωή διαφόρων προσωπικότητων, να παρακολουθώ σειρές ή ταινίες. Και έτσι γενικότερα μου αρέσει να ανακαλύπτω τι κρύβεται πίσω από τα επιτεύγματα τους. Δηλαδή, τι ήταν αυτό που τους έκανε, για παράδειγμα, να ξεχωρίσουν μέσα από το πλήθος, ποια ήταν τα χαρακτηριστικά που είχαν σαν παιδιά ειδικότερα. Ναι. Έτσι λοιπόν και στην περίπτωση του Πικάσο εντόπισα αρκετά ενδιαφέροντα στοιχεία που μου κίνησαν την περιέργεια και με ανάγκασαν εισαγωγικά να ασχοληθώ μαζί του. Έχει και πολύ ωραία εικονογράφηση το βιβλίο σας. Έχετε και ωραία γλώσσα για τα παιδιά που τελειώνουν το δημοτικό. Και εκείνο που μου κάνει πάντα εντύπωση και το κοιτάζω αρκετή ώρα σε τέτοια βιβλία είναι το παράρτημα. Γιατί είστε και εκπαιδευτικός και θέλετε να μην διαβάσουν μόνο τα παιδιά απλά το βιβλίο, αλλά να τους μείνει και κάτι ουσιαστικό, να βάλουν ένα λιθαράκι στον τρόπο ζωής τους. Ναι, όντως, για την εικονογράφηση να πούμε ότι η Ρίσα Ματζή έχει κάνει καταπληκτική δουλειά. Είναι αγαπημένη εικονογράφος και με έναν καιρό μου παιδιό μου. Σε ό,τι αφορά τώρα το παράρτημα, ναι, ακριβώς λόγω του ότι έχω επαφή με τα παιδιά και στην τάξη παρακολουθώ τις αντιδράσεις τους, πολλές φορές γίνονται και πηγή έμπνευσης για μένα. Θεωρώ ότι είναι αρκετά χρήσιμο να ασχοληθούν με τα μηνύματα που υποβόσκουν κάτω από την ιστορία. Γιατί σίγουρα δεν θα ήθελα να είναι διδακτική εισαγωγικά η υπόθεση ή το βιβλίο. Ωστόσο κάποια πράγματα, όπως για παράδειγμα το να δίνουν παραδείγματα στα παιδιά ή να δίνουν λύσεις σε καταστάσεις που πιθανόν και τα ίδια αντιμετωπίζουν στην καθημερινή του ζωή, είναι αρκετά χρήσιμο. Τι αρέσει στα παιδιά να διαβάζουν? Τα παιδιά έχουν διάφορα γούστα. Διαβάζουν και αρκετούς ξένους συγγραφείς μεταφρασμένους, αλλά και αρκετούς Έλληνες. Είναι με χαρά που διαπιστώνω ότι άρχισε και υπάρχει μια τάση προς τα βιβλία γενικότερα και την παιδική λογοτεχνία. Παρόλες τις αποσπάσεις που γίνονται από τα ηλεκτρονικά και αυτή η συζήτηση που γίνεται, θεωρώ ότι το βιβλίο, το καλό βιβλίο, έχει θέση στον ελεύθερο χρόνο των παιδιών. Ναι. Σε αυτό έχουν βοηθήσει έτσι οι δράσεις που γίνονται στα σχολεία με βιβλιοθήκες σε κάθε τάξη? Σίγουρα γίνονται διάφορες δράσεις φιλαναγνωσίας, οργανώνονται ημερίδες, προσπαθούμε να έχουμε επαφή με διάφορους συγγραφείς, είτε να ασχοληθούμε με το έργο τους, να πάρουμε συνεντεύξεις. Μπορεί τα παιδιά να δημιουργήσουν τα ίδια δικές τους ιστορίες. Άρα καλλιεργείται αρκετά, θα έλεγα, στα σχολεία και στις τάξεις η φιλαναγνωσία. Και πώς αισθάνονται τα παιδιά που ο δάσκαλός τους είναι και συγγραφέας? Τους αρέσει. Ασχολούμαστε αρκετά με τα βιβλία. Διαβάζουμε μαζί, αφιερώνουμε αρκετό χρόνο. Φέρνουν και ήδη αρκετές δικές τους ιδέες και νιώθουν, θα έλεγα, περήφανοι. Ναι. Κάτι άλλο που θα ήθελα να σημειώσω στο βιβλίο αυτό, μιλάμε για τη ζωή του Παύλου Πικάσο, ένας άνθρωπος ο οποίος
το γνωρίζουμε από το έργο του, από τους πίνακές του, αλλά η τέχνη γενικότερα νομίζω ότι πάβει να είναι στα εφόδια που δίνουμε στα παιδιά. Δηλαδή πιο δύσκολα θα αφήσουμε το παιδί να ασχοληθεί στον ελεύθερο χρόνο του με τη ζωγραφική, θα προσπαθήσουμε να του μάθουμε μια ακόμη ξένη γλώσσα. Ισχύει αυτό ή βλέπετε ότι έχουν χρόνο και τα παιδιά και χώρο για να αναπτύξουν και καλλιτεχνικές ανησυχίες και ταλέντα? Παρατηρώ και εγώ αυτό το φαινόμενο, ότι πολλές φορές οι γονείς υπερφορτώνουν τα παιδιά κατά τον ελεύθερο τους χρόνο με αρκετά φροντιστήρια, ακόμα και δημιουργικές δραστηριότητες να είναι. Ναι. Προσπαθούν να είναι καλουπομένες, σε μαθήματα δηλαδή, που θεωρώ ότι σκοτώνει τη δημιουργικότητα τους. Ένα παιδί για να δημιουργήσει, θεωρώ ότι πρέπει πρώτα να βαρεθεί. Να έχει τόσο αυτόν ελεύθερο χρόνο, ώστε να αποφασίσει να ασχοληθεί με κάτι καινούργιο, να ανακαλύψει κάτι καινούργιο. Επομένως, θα πρέπει ίσως να δώσουμε λίγο ελεύθερο χρόνο στα παιδιά, να αναπνεύσουν από την ρουτίνα της καθημερινότητας και από τα σχολικά μαθήματα, για να μπορέσουν να δημιουργήσουν. Το ίδιο συμβαίνει και όχι μόνο με τη ζωγραφική, αλλά θεωρώ και με τις υπόλοιπες τέχνες, και μουσική και τη συγγραφή. Ναι. Ναι, είναι ένα θέμα το οποίο θα πρέπει να δούμε έτσι λίγο πιο προσεκτικά. Σε λίγες εβδομάδες θα κλείσουν τα σχολεία για τις καλοκαιρινές διακοπές. Τι θα κάνουν τα παιδιά στις καλοκαιρινές διακοπές? Να τα αφήσουμε, όπως είπατε και εσείς, να βαρεθούν? Να τα κυνηγάμε με ένα βιβλίο για να διαβάσουνε? Να προσπαθούμε να τους κάνουμε έτσι μια σχολική επανάληψη? Τι θεωρείτε ότι είναι το καλύτερο? Ό,τι είναι καλύτερο για το κάθε παιδί. Νομίζω πως δεν υπάρχει έτσι συνταγή. Βλέπουμε αναλόγως στο παιδί μας πώς νιώθει. Αν είναι ιδιαίτερα φορτωμένο με τα μαθήματα, αν έχει κάποιες ελλείψεις, γιατί όχι να κάνει κάποιες επαναλήψεις. Σίγουρα η περίοδος του καλοκαιριού είναι πιο χαλαρή. Μπορούν να ασχοληθούν με οτιδήποτε θέλουν, χωρίς αυτήν την επιτακτική ανάγκη του ωραρίου και της πίεσης. Είναι περίοδος για αποφόρτιση. Είναι περίοδος για αποφόρτιση και ειδικά τους 2 τελευταίους χειμώνες που ήταν πολύ περίεργοι χειμώνες και ήταν και πολύ περίεργη και η διδασκαλία. Έχετε επικοινωνία με μαθητές πέραν των δικών σας, δηλαδή λαμβάνετε μηνύματα από αναγνώστες σας? Ναι, έχω αρκετές φορές προσκληθεί σε διάφορα σχολεία και της Κύπρου αλλά και διαδικτυακά της Ελλάδος και συζητούμε έτσι με τους μαθητές, κάνουν διάφορες απορίες σχετικά με τα βιβλία, με τους συγγραφείς, πώς γράφεται μια ιστορία. Γενικότερα δείχνουν έτσι έναν ενθουσιασμό και αυτό είναι και για μένα ένα κίνητρο να συνεχίσω να ασχολούμαι. Μάλιστα. Θέλω να σας ευχαριστήσω. Έχω υπογραμμίσει εγώ στο βιβλίο αρκετές φράσεις που έχετε γράψει και είναι έτσι αυτούσιες φράσεις του Παύλο Πικάσο, τις οποίες τις έχετε βρει, υποθέτω, από κάποια άλλη βιογραφία που διαβάσατε, έτσι? Ναι, υπάρχω σε βιογραφίες του Πικάσο. Θεώρησα ότι μπορούσαν να προσφέρουν κάτι στην εξέλιξη της ιστορίας, δηλαδή δεν μπαίνουν απλώς για να γεμίσουν το χώρο, έχουν κάποια σκοπιμότητα και φυσικά έχουν μεταφερθεί στην παιδική ζωή, γιατί δεν τις έχει πει αυτές τις φράσεις όταν ήταν παιδί, αλλά σαν ενήλικας. Ναι. Ωστόσο έχουν προσαρμοστεί στα πλαίσια της ιστορίας. Για την οποία ιστορία βέβαια φαντάζομαι ότι διαβάσατε κι εσείς αρκετά για τον Πικάσο, Κάνατε αρκετή έρευνα. Σίγουρα. Έχει προηγηθεί μια έρευνα 7-8 μηνών, λόγω του ότι ήθελα να είμαι όσο το δυνατόν πιο ακριβής στην παρουσίαση του ήρωα, για να είναι και πιστευτός αλλά και αγαπητός από τα παιδιά. Σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια σε ό,τι κάνετε. Εγώ σας ευχαριστώ. Καλημέρα σας. Καλημέρα λοιπόν. Συνομιλήσαμε με τον κύριο Αντώνη Σέργη. Έχουμε το βιβλίο του «Παύλο, ένας καμβάς αναμνήσεις». Ένας καμβάς αναμνήσεις, κυκλοφορεί από τις εκδόσεις Ψυχογιός. Θα το κερδίσετε 2 από εσάς, καλώντας το 23 21 065 963 για τα επόμενα 10 λεπτά.